Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε αυτό το podcast. Είναι το πρώτο επεισόδιο που κάνουμε. Και σκοπός του είναι να μιλήσουμε γενικότερα για τα διδακτορικά, τη διαδικασία, το τι πρέπει να προσέξει ο καθένας. Αρχικά πες μας κάποια πράγματα για σένα, ποιος είσαι, τι κάνεις. Είμαι ο Γιώργος Ναθαναήλ. Είμαι καλά, γιατί με ρώτησες τι κάνω. Εγώ ασχολούμαι με την ιστορία από το 2017 σε προπτυχιακό επίπεδο. Έχω τελειώσει και το μεταπτυχιακό με ειδίκευση στην νεότερη ιστορία. Περισσότερη ειδίκευση έχω στην Οθωμανική ιστορία. Αυτό που έχω να πω είναι ότι και τα δύο πτυχία μου τα έχω κάνει στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και τώρα ετοιμάζομαι για το διδακτορικό από τη νέα ακαδημαϊκή χρονιά, από το Σεπτέμβριο δηλαδή. Σεπτέμβριο του 25. Σεπτέμβριο του 25, ναι. Στις Ηνωμένες Πολιτείες, στο Πανεπιστήμιο Duke στην Βόρεια Καρολίνα. Και πώς ξεκίνησε γενικότερα η διαδικασία έβρεσης αρχικά του που θες να πας? Το διδακτορικό πρέπει να το θέλει κανείς πολύ για να το κάνει. Ξέρω, μπορεί να ακούγεται αυτονόητο ή τετριμένο, αλλά πρέπει κανείς να το θέλει πραγματικά. Δεν είναι ένα προπτυχιακό που θα το κάνουμε και θα περάσουν τα 4-5 χρόνια, θα πάρουμε το πτυχίο και όλα καλά. Το διδακτορικό κρύβει μέσα του πάρα πολύ δουλειά και κανείς πρέπει να το θέλει πραγματικά για να μπορέσει να ξεκινήσει να ψάχνει τι θέλει να κάνει σε ένα διδακτορικό, γιατί θέλει να κάνει το διδακτορικό πέραν το ότι του αρέσει η επιστήμη του και πού θέλει να το κάνει αυτό. Θέλει να το κάνει στην Ελλάδα, θέλει να το κάνει στο εξωτερικό και αν θέλει να το κάνει στο εξωτερικό, πού στο εξωτερικό εν τέλει. Πώς ξεκίνησε όλο αυτό? Εγώ το ήθελα και προφανώς το θέλω πάρα πολύ να το κάνω, θέλω δηλαδή να ασχοληθώ επαγγελματικά με την ιστορία, οπότε περί τα μέσα της εκπόνησης του μεταπτυχιακού, μόλις τελείωσε δηλαδή η πρώτη χρονιά του μεταπτυχιακού, άρχισα να σκέφτομαι πώς θα είναι η ζωή μου μετά το μεταπτυχιακό. Να σημειώσουμε εδώ ότι είμαι και ο πλήτης θητείας αυτή τη στιγμή, οπότε είχα στο μυαλό μου και αυτό, ότι πρέπει και αυτή η υποχρέωση να ολοκληρωθεί και μετά να φύγω για το διδακτορικό. Όπου βασικά ήθελα να το κάνω στο εξωτερικό. Εγώ είχα πάρει την απόφαση ότι θα ήθελα να το κάνω στο εξωτερικό και όχι στην Ελλάδα. Ενώ θα ήταν αρκετά εύκολο υπό την έννοια ότι έχω κάνει και το μεταπτυχιακό μου και το προπτυχιακό, οπότε ξέρω πώς λειτουργεί το σύστημα το ελληνικό. Και πώς άρχισες λίγο να επιλέγεις τις χώρες? Πρώτα ξεκίνησα να διαβάζω, για να ειλικρινήσω, όχι πρώτα τις χώρες. Οπότε το πρώτο βήμα είναι κανείς να διαβάσει πολύ πάνω στον τομέα που τον ενδιαφέρει και να προσπαθήσει, τουλάχιστον μιλώντας για την ιστορία πάντα, να βρει ένα κενό, ένα βιβλιογραφικό κενό. Ή αν όχι ένα βιβλιογραφικό κενό, πάνω σε κάτι το οποίο θεωρεί ότι έχει να προσφέρει μια καινούργια όψη, μια καινούργια θέαση πάνω σε ένα θέμα, να ασχοληθεί με αυτό. Οπότε ξεκίνησα να διαβάζω. Στην αρχή όχι πάρα πολύ, για να είμαι ειλικρινής, γιατί είχα και το μεταπτυχιακό το οποίο διέφερε αρκετά από αυτό το οποίο θέλω να κάνω εγώ στο διδακτορικό μου, οπότε δεν μπορούσα να τα συμβιβάσω. Ξεκίνησα όμως σιγά σιγά να συλλέγω άρθρα, να διαβάζω κάποια βιβλία αποσπασματικά για να καταλάβω τι λείπει στον τομέα που ήθελα να ασχοληθώ εγώ. Και για να μην λέω συνέχεια στον τομέα που ήθελα να ασχοληθώ εγώ, θέλω να ασχοληθώ με την Οθωμανική, με τη δουλεία στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, το δουλεμπόριο μαύρων Αφρικανών στα Βαλκάνια κατά τον 18ο και τα μέσα του 19ου αιώνα. Πολλοί μπορεί να θεωρούν ότι ό,τι κάνεις διπλωματική στο μεταπτυχιακό πρέπει απαραίτητα για να το ακολουθήσεις και στο διδακτορικό. Αυτό σε σένα δεν συνέβη? Και στους περισσότερους νομίζω ότι δεν συμβαίνει, τουλάχιστον για τον τομέα της ιστορίας. Δεν σε χαρακτηρίζει το μεταπτυχιακό.
Εγώ είχα ξεκινήσει με τη λογική ότι θα κάνω κάτι για τα μοναστήρια στην Οθωμανική Αυτοκρατορία και κατέληξα να κάνω για μια επιχειρηματική οικογένεια. Λόγω πολύ οικογενειακή ιστορία ήταν σαν να έκανα, απλώς έτυχε αυτή η οικογένεια να έχει και μια επιχείρηση. Κανένα από τα δύο δεν θα γινόταν διδακτορικό στη συνέχεια. Όχι ότι είχα στο μυαλό μου τη δουλεία εξ αρχής. Απλώς θεώρησα την δουλεία ως κάτι το οποίο έχει πάντα να δώσει στην έρευνα και με το γεγονός ότι βρισκόμαστε σε μια χώρα που λίγο πολύ είμαστε σταυροδρόμοι μεταξύ της Αφρικής, της Ασίας και της Ευρώπης. Όχι ότι υπάρχει δουλεμπόριο σήμερα, μπορεί και να υπάρχει, δεν ξέρω, το σύγχρονο δουλεμπόριο, αλλά το γεγονός ότι είμαστε σταυροδρόμοι ανθρώπων και πολιτισμών με έκανε να σκεφτώ αυτό το θέμα ότι θα είχε ενδιαφέρον και στο εξωτερικό. Και ειδικά σε χώρες όπως οι ΗΠΑ ή ο Καναδάς, που το δουλεμπόριο αμέσως κάνει ένα trigger, να το πω έτσι. Αυτό. Άρα σκέφτηκες λίγο και το θέμα σου να είναι και αυτό που λέμε πιασάρικο, ξέρω εγώ. Πιασάρικο, το να πουλήσει, να είναι ευκολοπόλητο. Ναι, ναι, αυτό. Να μπορώ να το πουλήσω καλά, γιατί λίγο πολύ το διατάφτα, να το πάμε λίγο ανάποδα, είναι ότι να μπορείς να καταφέρνεις να πουλάς καλά τον εαυτό σου και το θέμα σου. Αυτό είναι. Άρα εσύ ξέρεις ότι θες να κάνεις ένα διδακτορικό, Ναι. βρίσκεις το θέμα. Στο περίπου, ας πούμε, Ναι. αρχικά. Ναι. Μετά τι κάνεις, μελετάς αυτό το θέμα έτσι ώστε να χτίσεις κάποια πρόταση. Ναι. Ξεκινάει αυτή η μελέτη που, για να μιλήσω για την προσωπική μου εμπειρία, επειδή ξεκίνησε αυτή η διαδικασία λίγο αργά, χρονικά ξεκίνησε περί τον Αύγουστο, το Σεπτέμβριο, οπότε έπρεπε να τρέξουμε λίγο, γιατί τα πράγματα τελειώνανε για τις ΗΠΑ τον Δεκέμβριο και για τον Καναδά τον Ιανουάριο. Οπότε έπρεπε να γίνουν κάποια πράγματα παράλληλα. Δηλαδή έπρεπε παράλληλα εγώ να διαβάζω και να χτίζω μία ερευνητική πρόταση, αυτό που λέμε να είναι και ακαδημαϊκά δόκιμη, δηλαδή να ξέρουμε ποιες πηγές θα χρησιμοποιήσουμε, τι οπτικές θα θέλανε να δουν, γιατί στην Αμερική και στον Καναδά περισσότερο τους ενδιαφέρουν οι οπτικές και η ιδέα πώς παρουσιάζεται και όχι τόσο σε ποια αρχεία θα πάει ο ερευνητής. Και παράλληλα με αυτό όλο, με το να γραφτεί ένα ακαδημαϊκό κείμενο, έπρεπε να ψάχνω παράλληλα και τα πανεπιστήμια και τους καθηγητές με τους οποίους θα ήθελα να συνεργαστώ. Ταιριάζουν τα ερευνητικά μας ενδιαφέροντα και θα μπορούσαμε να συνεργαστούμε στη συνέχεια. Τους καθηγητές στα πανεπιστήμια αυτά πώς ξεκίνησες να τα ψάχνεις, δηλαδή πού ήξερες ότι σε αυτό το πανεπιστήμιο μπορεί να υπάρχει κάποιος καθηγητής που είναι συμβατός με το θέμα? Εδώ υπάρχουν δύο τρόποι. Ο ένας τρόπος που είναι και αρκετά χρονοβόρος και λίγο πολύ δεν τον γλιτώνει κανείς, είναι να αρχίσει να ψάχνει μια λίστα, να βρει μια λίστα στο ίντερνετ με όλα τα πανεπιστήμια της χώρας που τον ενδιαφέρουν. Προφανώς υπάρχουν και κάποια πολύ γνωστά που ήδη γνωρίζουμε. Μπαίνει κανείς στην ιστοσελίδα του εκάστοτε πανεπιστημίου, ψάχνει το προσωπικό και κοιτάζει εκεί πέρα να βρει με ποιον θα κάνει match, να το πούμε έτσι, η κατάσταση. Εκτός εάν επικοινωνήσει κανείς το θέμα του σε τρίτα πρόσωπα που μπορεί ήδη να βρίσκονται εκεί σε κάποιο πανεπιστήμιο και να γνωρίζουν ότι π.χ. στο τάδε πανεπιστήμιο υπάρχει αυτός ο καθηγητής που ασχολείται με το δουλεμπόριο. Πολύ ωραία, θα πάω κατευθείαν εκεί. Γιατί συνήθως, από αυτό που παρατήρησα, δεν είναι μόνο ένας. Μπορεί να υπάρχει ένας καθηγητής και να μας πει κάποιος ότι ασχολείται με το δουλεμπόριο, αλλά ψάχνοντας να πούμε υπάρχει και αυτός που θα ταιριάζει επίσης. Και λίγο πολύ ξεχωρίζουν από την αρχή κάποια πανεπιστήμια, γιατί όχι απλά βρίσκεις τον supervisor, μπορεί να βρεις και πιθανά μέλη για την επιτροπή. Είχες περιοριστεί
Στο μυαλό σου ο ίδιος, είχες περιοριστεί σχετικά με τη χώρα, είχες πει δηλαδή ότι εγώ θέλω να πάω Καναδά ή θέλω να πάω σίγουρα Αμερική, ή το είχες πιο ανοιχτό και ανάλογα που θα έβρισκες, θα έστελνες? Ιδανικά κανείς θα μπορούσε να πει, κάποιος τώρα που ακούει εδώ πέρα τη συζήτηση μας, να πει Οθωμανική ιστορία, καταλληλότερη μάλλον χώρα είναι η Τουρκία. Η Τουρκία έχει, επειδή τα είχα ψάξει, έχει κάποια αρνητικά τα οποία έχει και η Ελλάδα, τα οποία εντάξει, δεν θα τα αναφέρουμε τώρα, αλλά μετά στράφηκα εκεί όπου ξέρω πως υπάρχουν, ας το πούμε, κάποιες σφυγγοφολιές εντός πολλών εισαγωγικών Οθωμανολόγων. Είχα στραφεί και προς την Αυστρία. Στη Γερμανία όχι τόσο, γιατί προσωπικά δεν θα μπορούσα να μείνω εύκολα στη Γερμανία, για κάποιο λόγο δεν μου βγάζει ότι θα ήθελα να μείνω στην Γερμανία. Είχα κοιτάξει και την Ολλανδία, τη Βρετανία πάρα πολύ και στην συνέχεια υπήρχε ένα συγκεκριμένο πανεπιστήμιο στην Ιταλία και μετά Καναδάς και Ηνωμένες Πολιτείες. Το περιόρισαν δηλαδή σε αυτό που θα έλεγε κανείς δυτικό κόσμο. Ωστόσο η Ευρώπη πολύ γρήγορα έφυγε από το κάδρο, γιατί στη Βρετανία δεν έβρισκα τον τρόπο χρηματοδότησης, ότι μάλλον θα έπρεπε να το χρηματοδοτήσω εγώ, όλο αυτό πράγμα το οποίο δεν ήταν εφικτό. Στην Αυστρία επίσης έπρεπε να περιμένει κανείς να βγουν χρηματοδοτήσεις, οπότε ήταν αρκετά δύσκολο. Στη Γερμανία υπήρξε ένα πρόγραμμα για το οποίο έκανα αίτηση. Ήταν στο Βερολίνο, ίσως η μόνη πόλη, επειδή πήγαμε, είδαμε πως είναι, θα μπορούσα να μείνω, ήταν αρκετά ωραία, αλλά ο τρόπος με τον οποίο χρηματοδοτούσαν το διδακτορικό διέφερε και διαφέρει πάρα πολύ. Άρα υπήρχε και το στοιχείο του που θες να μείνεις. Δηλαδή, εκτός από το ακαδημαϊκό, σκέφτηκες και ότι δεν θα κάνω εδώ γιατί δεν θα μου άρεσε να μείνω εδώ πέρα? Ναι, απλά σκέφτομαι ότι εντάξει, ο πρώτος λόγος που κάνει κανείς το διδακτορικό είναι καθαρά επαγγελματικός, οπότε άμα υπάρχει μια πολύ καλή ευκαιρία σε ένα μέρος που εντάξει, δεν θέλαμε να μείνουμε και 100%, θα κάνουμε την καρδιά μας πέτα και θα μείνουμε. Εντάξει, ιδανικά εγώ θα ήθελα να μείνω στην Κωνσταντινούπολη, ας πούμε, αλλά ξέρω ότι οι ευκαιρίες που δίνονται εκεί για το διδακτορικό δεν είναι οι καλύτερες δυνατές. Οι πολιτείες που εν τέλει επέλεξα, επειδή στο τέλος είχα το δίλημμα ανάμεσα σε Μόντρεαλ και στο Ντέρχαμ που είναι στη Βόρεια Καρολίνα, στο τραπέζι δηλαδή μπήκε και το ζήτημα ακόμα και του καιρού, ακόμα και των καιρικών δηλαδή συνθηκών, ακόμα και το πόσο εύκολη θα είναι η καθημερινή ζωή, βάζοντας αυτές τις δύο πόλεις να αναμετρηθούν, να το πω έτσι. Γιατί είναι και μια διαδικασία που θα πάρει τουλάχιστον 4 χρόνια, πιθανά παραπάνω, δηλαδή το λαμβάνεις και αυτό, το σκέφτεσαι και αυτό. Στον Καναδά είναι 4, τουλάχιστον στο πανεπιστήμιο, να το πούμε, Concordia, στο Concordia στο Montreal. Ήταν 4 χρόνια το πρόγραμμα, με μαθήματα, τον πρώτο 1,5 χρόνο. Και στο Duke που είμαι τώρα είναι 6 χρόνια. Με τα 2 χρόνια να είναι μαθήματα και τα υπόλοιπα 4 να είναι το καθαρό διδακτορικό. Είναι αυτό που είπες, ότι στην Αμερική κάνεις και στον Καναδά, κάνεις κάποια μαθήματα, που στην Ελλάδα τουλάχιστον και νομίζω σε πολλά ευρωπαϊκά πανεπιστήμια δεν ισχύει, παίρνεις κατευθείαν στο διδακτορικό. Ναι. Στην έρευνα του διδακτορικού σου. Ναι. Αυτό το είδες, πώς το σκέφτηκες? Αυτό το είδα ως ότι, εντάξει, το πανεπιστήμιο είναι θετικό για κάποιον ο οποίος, πώς το σκέφτηκα εγώ, επειδή ήξερα ότι τα δύο πτυχία στο ίδιο πανεπιστήμιο της ίδιας χώρας δεν είναι κάτι θετικό στις αιτήσεις. Αυτό το ξέρετε, δεν είναι θετικό. Το σκεφτόμουν ως εξής. Στην Αμερική, συνεπώς, τα 6 χρόνια τα 2 είναι κάτι σαν μεταπτυχιακό, οπότε θέλησα να κάνω ένα δεύτερο μεταπτυχιακό, οπότε οι άνθρωποι εκεί θα με διαμορφώσουν κατά κάποιον τρόπο έτσι όπως θα ήθελαν να πάω. Αυτοί, έχουν άλλον τρόπο, το κάθε πανεπιστήμιο και κάθε χώρα έχει και διαφορετικό τρόπο σκέψης πάνω στην ιστορία. Και ειδικά
η Ελλάδα σε σχέση με τις Ηνωμένες Πολιτείες έχουν μεγάλη διαφορά ως προς το ευρωπαϊκός κόσμος που βρίσκεται η Ελλάδα και αγγλοσαξονικός κόσμος που είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες, ο Καναδάς ή ακόμα και η Βρετανία. Οπότε το σκέφτηκα ως ότι δεν πειράζει αυτά τα 2 χρόνια που θα μπορούσε να πει κανείς ότι είναι τζάμπα γιατί είναι ένα μεταπτυχιακό, γιατί δεν είναι τζάμπα. Ίσα ίσα τα πανεπιστήμια αυτά δίνουν τη δυνατότητα στους φοιτητές τους να βρίσκονται από νωρίς, από τον Μάιο αν δεν κάνω λάθος, στο πεδίο που είναι η έρευνα, το να τους χρηματοδοτούν έτσι ώστε να ξεκινήσουν την έρευνα για το διδακτορικό. Τα μαθήματα είναι εκεί, γίνονται στα εξάμηνα, τελειώνουν, περνάνε, το διδακτορικό όμως είναι στο τέλος ο στόχος, η διπλωματική εργασία. Οπότε εγώ το βλέπω ως θετικό εν τέλει ότι αντί για 4 έχω παραπάνω 2 καλοκαίρια παραπάνω και 2 χειμώνες, για να βάλουμε μέσα και τα Χριστούγεννα, όπου θα βρίσκομαι στην Ευρώπη όπου πρέπει να γίνει έρευνα. Γιατί η έρευνά μου δεν μπορεί να γίνει στις ΗΠΑ, πρέπει να γίνει στην Ευρώπη. Οπότε είναι ένα πάρα πολύ καλό backup των Αμερικανικών πανεπιστημίων που δίνουν στους φοιτητές τους να εξηγηθούν στην έρευνα από νωρίς. Ακόμα και αν φαίνονται πολλά τα 6 χρόνια. Το ανέφερες και λίγο και τώρα και στην αρχή, τη διαφορά λίγο στις αιτήσεις. Ότι εκεί πέρα στην Αμερική το διαμορφώνεις στην πορεία το θέμα. Ότι δεν θέλουν να βγουν τόσο αρχείο κτλ. Αυτό που είπες. Ποιες ήταν οι κύριες διαφορές ανάμεσα στις αιτήσεις που έκανες για Ευρώπη και για Αμερική? Θα χρησιμοποιήσω κάτι που είπε ένας πολύ καλός φίλος. Στην Αμερική τον φοιτητή τον θέλουν με μια ιδέα και με ένα ταλέντο. Στην Ευρώπη τον θέλουν ήδη φτιαγμένο μαχητή, ήδη φτιαγμένο ερευνητή. Να ξέρει ακριβώς που θα πάει, μπαμ, να πάει συγκεκριμένα σε αυτά τα 4-5 αρχεία και να είναι έτοιμος, να ξέρει που πατάει και που βρίσκεται. Όχι ότι στην Αμερική δεν το θέλουν αυτό, αλλά και να μην το έχεις, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Έχει την ιδέα, έχει το ταλέντο, έχει τις γλώσσες, παίζει σημαντικό ρόλο και αυτό στις Ηνωμένες Πολιτείες και στον Καναδά. Έχει δηλαδή όλα τα εργαλεία για να προχωρήσει. Αυτή είναι η βασική διαφορά. Η Ευρώπη θέλει λίγο παραπάνω λεπτομέρεια, θέλει λίγο παραπάνω προσοχή, το οποίο όμως για μένα ας πούμε ήταν πιο εύκολο. Δηλαδή επειδή ουσιαστικά ερευνητικά ενηλικιωθήκαμε μέσα σε ένα ευρωπαϊκό περιβάλλον, ήταν πιο εύκολο να γράψω ερευνητικές προτάσεις για τα ευρωπαϊκά πανεπιστήμια αντί για τα αμερικάνικα. Δηλαδή στα αμερικάνικα δυσκολεύτηκα πάρα πολύ και εγώ συνέχιζα να κάνω αυτό το οποίο ήθελα, ότι ξέρεις, θα τα γράψω όλα τα αρχεία που ξέρω ότι πρέπει να πάω για το θέμα μου. Θα τα αναφέρω και ας μην τους ενδιαφέρει τόσο, που εν τέλει τουλάχιστον αυτό που αποκόμισα από ένα συγκεκριμένο πανεπιστήμιο από τον Καναδά, το Concordia, και από ένα συγκεκριμένο καθηγητή, είναι ότι ήθελε να μάθει και παραπάνω. Δηλαδή, μου λέει, αφού το γράφεις, γράψε μας και συγκεκριμένα αρχεία, έγγραφα τώρα, δηλαδή συγκεκριμένο έγγραφο. Και έψαχνα δηλαδή εγώ μέσα στο έγγραφο, στο αρχείο, το Οθωμανικό Αρχείο, συγκεκριμένα έγγραφα, να τους αναφέρω. Ή στη Γενάδιο βιβλιοθήκη. Ήθελε ακόμα περισσότερες λεπτομέρειες, ο συγκεκριμένος. Αυτό μπορεί να ήταν απλά μια εξαίρεση στον κανόνα. Στις αιτήσεις, τι άλλο χρειάστηκε? Το βιογραφικό οπωσδήποτε. Όσο πιο αναλυτικό γίνεται, ειδικά στις Ηνωμένες Πολιτείες, στον Καναδά και σε κάποια πανεπιστήμια της Ευρώπης, δεν τίθεται κάποιος περιορισμός σε σελίδες, μόνο ένα θυμάμαι, στον Καναδά να έβαζε και τέτοιους περιορισμούς. Έναν έτσι αναλυτικό βιογραφικό με οποιοδήποτε στοιχείο θα μπορούσε να τραβήξει το μάτι των καθηγητών. Στο Duke ήθελε και μία έκθεση life experience πάρα πολύ ιδιαίτερο, δηλαδή αν έχει βιώσει κανείς ρατσισμό, αν έχει βιώσει bullying, οποιαδήποτε μορφής bullying ή οποιαδήποτε μορφής παρενόχληση, όλα αυτά. Δηλαδή, αυτό ήταν πολύ ιδιαίτερο γιατί το είχε μόνο το Duke. Και γενικά παρατήρησα ένα αυτό στο Duke και ένα στο Yale, στο οποίο εν τέλει δεν έκανα αίτηση. Ήθελε μια βιβλιοκρισία από
από ένα βιβλίο σχετικό με το θέμα, μία σύντομη βιβλιοκρισία 500-1000 λέξεων, που δεν το είχαν άλλα πανεπιστήμια. Τι άλλο ήθελε? Ήθελε το personal statement, το οποίο personal statement είναι γιατί θέλω εγώ να έρθω στο δικό σας πανεπιστήμιο και να κάνω διδακτορικό. Εδώ αφήνουμε λίγο το ερευνητικό κομμάτι, το οποίο όμως αναγκαστικά το χρησιμοποιούμε όλοι για να μπορέσουμε να γράψουμε και κάτι. Ξεκινάμε από την χώρα, το πανεπιστήμιο, τη χώρα, την πόλη, τους ανθρώπους και προσπαθούμε να δημιουργήσουμε, ας πούμε ότι εμείς βρισκόμαστε σχεδιαγραμματικά, να το πω, ότι βρισκόμαστε στο κέντρο και προσπαθούμε να ενωθούμε με διάφορα πράγματα που σχετίζονται με το πανεπιστήμιο, με την πόλη, με τη χώρα, με τους ανθρώπους. Όσες περισσότερες συνδέσεις κάνουμε, τόσο το καλύτερο. Δηλαδή έχουμε όλο και περισσότερους λόγους που μας οθούν στο να κάνουμε την αίτηση σε αυτό το πανεπιστήμιο και άρα το πανεπιστήμιο να μας λάβει σοβαρά υπόψη. Το personal statement για μένα ήταν αρκετά δύσκολο, γιατί δεν είναι αυτό που λέμε το πώς να πουλήσω και τον εαυτό μου πέραν από το θέμα μου. Το οποίο δυστυχώς δεν το μαθαίνουμε πολύ εδώ πέρα. Αυτό. Τι άλλο χρειαζόταν? Συστατικές επιστολές επίσης, βασικό. Και αρκετές κιόλας. Εγώ μέχρι πρότινος σε οτιδήποτε χρειάστηκε ήταν 2 συστατικές επιστολές. Στα διδακτορικά χρειάζονται 3 τουλάχιστον. Μπορεί να χρειαστούν δηλαδή σε κάποια πανεπιστήμια, θυμάμαι αυτό ήταν ο λόγος που δεν έκανα στο Vanderbilt στις ΗΠΑ, ήθελε νομίζω 5. Δεν μπορούσα να βρω 5 καθηγητές οι οποίοι θα γράψουν μια συστατική επιστολή που θα είναι μια πραγματική συστατική επιστολή. Οπότε λίγο προσοχή με αυτό, με τις συστατικές επιστολές, να ζητάτε από ανθρώπους που ξέρετε ότι γράφουν καλές συστατικές επιστολές και όχι 2-3 σειρές και γεια σας. Αυτό. Και τηρούν και το πρωτόκολλο. Εσύ ποιους καθηγητές, πώς επέλεξες τους καθηγητές? Ήταν καθηγητές που είχες δουλέψει, φαντάζομαι, μαζί. Ναι. Και εδώ έρχεται το ότι ήθελα να κάνω διδακτορικό και να ασχοληθώ με την ιστορία από τότε που μπήκα στο πανεπιστήμιο για το προπτυχιακό. Δηλαδή, μάλλον να μην το θέσω έτσι, να πω ότι ήθελα να γίνω ιστορικός όντως, δηλαδή από τότε που μπήκα και εγώ το κυνηγούσα όλο αυτό. Υπήρχαν κάποιοι καθηγητές οι οποίοι από το προπτυχιακό σου έλεγαν θα κάνουμε κάτι στο μάθημα, μια εργασία ας πούμε, και όποτε χρειαστεί συστατική επιστολή, εγώ είμαι εδώ. Πολύ βοηθητικό και πολύ καλό δέλεαλο, για να είμαι ειλικρινής. Για να μπει κανείς και στη διαδικασία να αρχίσει να γράφει λίγο ιστορία. Εννοείται οι καθηγητές με τους οποίους συνεργάστηκα στο μεταπτυχιακό, γιατί αν μη τι άλλο καλές και εργασίες στο προπτυχιακό, αλλά στο μεταπτυχιακό, εκεί πέρα πραγματικά αναπτύσσεις μια σοβαρή προσωπική και ακαδημαϊκή σχέση με τον καθηγητή σου, την καθηγήτριά σου. Γιατί αυτή η εργασία για να βγει του μεταπτυχιακού είναι σίγουρα δικό σου κόπος, αλλά έχει συμβάλει πάρα πολύ και ο εκάστοτε καθηγητής, καθηγήτρια, επιβλέπων ή επιβλέπουσα, οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και μετά από τον επιβλέπων ή την επιβλέπουσα πάμε στα μέλη της Επιτροπής που κατά πάσα πιθανότητα είχαμε κάποια επικοινωνία, γνωριζόμαστε, οπότε είναι σχετική με το αντικείμενο. Οπότε σίγουρα θα μπορούν να πούνε 2 κουβέντες παραπάνω και να σε υποστηρίξουν στο κομμάτι αυτό. Οπότε ναι, νομίζω αυτά ήταν τα περισσότερα, τα βασικά χαρτιά δηλαδή που ζητάνε στις αιτήσεις. Από γλώσσες χρειάζεται αγγλικά. Ναι. Σίγουρα. Ναι. Γερμανικά, τα οποία γερμανικά εν τέλει αποδείχθηκαν τελείως άχρηστα στην Οθωμανολογία, δυστυχώς. Ωστόσο, καμιά φορά έτσι κάνουν και αυτά την εμφάνισή τους. Τουρκικά, σύγχρονα τουρκικά και περσικά. Από αυτές είναι οι ζώσες γλώσσες που γνωρίζω. Γνωρίζω και νεκρές γλώσσες όπως τα Οθωμανικά, τα οποία είναι ένας συνδυασμός τουρκικών, περσικών και αραβικών. Αραβικά δεν γνωρίζω, ό,τι γνωρίζω είναι μέσω των Οθωμανικών, ας πούμε, και μέσω των περσικών που έχουν κάποιες συνδέσεις μεταξύ τους. Αλλά τουλάχιστον στις αιτήσεις δεν χρειάστηκε να αποδείξεις ότι ξέρεις κάποια γλώσσα με κάποιο πτυχίο.
Η αλήθεια είναι ότι δεν είναι υποχρεωτικό, αλλά προς υποστήριξη των όσων γράφει κανείς στο βιογραφικό του, καλό είναι να ανεβάσει στο σχετικό πόρταλ, γιατί όλα τα πανεπιστήμια αυτά έχουν μια πύλη ουσιαστικά που ανεβαίνουν όλα αυτά τα έγγραφα, έστω και αντίγραφα, απλά αντίγραφα των πτυχίων γλωσσών που έχει. By the way, να πω εδώ ότι εμέσως χρειάστηκε να αποδείξω ότι ξέρω κάποιες γλώσσες, το οποίο ήρθε λίγο αργότερα, μετά την αίτηση και όχι μετά την αίτηση, μετά την αποστολή email ενδιαφέροντος σε καθηγητές. Κάποιοι καθηγητές που έδειξαν επίσης ενδιαφέρον για το θέμα με κάλεσαν σε ένα σχετικό Zoom. Εκεί πέρα μάλιστα ο ένας με τον οποίο έχουμε πάρα πολύ καλή σχέση, αν και δεν θα είναι εν τέλει ο επιβλέπων καθηγητής, μιλούσαμε τουρκικά και το ξεκίνησε αυτός, οπότε θεωρώ ότι δεν το έκανε απλά έτσι για να είχαμε να λέγαμε, αλλά να δει αν όντως αυτός έστω μια βασική συζήτηση στα τουρκικά αν μπορεί να κάνει. Έτσι παίζει και αυτό λίγο το ρόλο του. Εντάξει, περσικά προφανώς ακόμα δεν κλήθηκα να αποδείξω ότι γνωρίζω, αλλά είναι πολύ συγκεκριμένος ο σκοπός για τον οποίο τα έμαθα. Για τα αγγλικά χρειάζεσαι συγκεκριμένο πτυχίο, σωστά? Ναι. Αυτό ήταν μια αγχωτική διαδικασία για μένα. Δηλαδή είχα πάρα πολύ καιρό να ασχοληθώ με αγγλικά σε επίπεδο να δώσω κανείς εξετάσεις. Και το πτυχίο που έδωσα εγώ ήταν το TOEFL. Τι γίνεται τώρα? Το TOEFL είναι από την Ελληνοαμερικάνικη Ένωση. Το TOEFL έχει ισχύ και στις Ηνωμένες Πολιτείες και στον Καναδά και στην Ευρώπη. Ωστόσο, όσοι έχετε IELTS, ετοιμαστείτε να δώσετε και ένα TOEFL σε περίπτωση που θέλετε να πάτε στην Αμερική, γιατί το ευρωπαϊκό αυτό πτυχίο δεν αναγνωρίζεται στις Ηνωμένες Πολιτείες, ή και αν υπάρχουν πανεπιστήμια που το αναγνωρίζουν, θέλουν έναν υψηλότερο βαθμό από τον μέσο όρο. Που αν δεν τον έχεις πιάσει, εντάξει, είναι σαν να μην το έχεις, θα πρέπει να πας να δώσεις το TOEFL. Εντάξει, δεν ξέρω πώς δίνουν. Οι εξετάσεις έτσι πώς δόθηκαν, εμένα μου προκαλούσαν άγχος και λοιπά, είναι όλα στον υπολογιστή, δεν είναι τίποτα γραπτό, ευτυχώς τα αποτελέσματα βγαίνουν σύντομα. Εγώ δηλαδή αυτό είπα, ότι ξεκίνησα όλη αυτή τη διαδικασία αργά, το έδωσα το TOEFL 31 Αυγούστου. Οπότε το τρέξιμο που έριξα για να προλάβω τις προθεσμίες ήταν πάρα πολύ. Αυτό. Εντάξει, τώρα έχει και άλλα πτυχία. Π.χ. αν κάποιος έχει το Cambridge, από πιο παλιά, και πιάνει τους βαθμούς που δίνονται στις σελίδες, υπάρχουν αυτά των πανεπιστημίων, είναι καλυμμένος. Νομίζω πάντως ότι το TOEFL και το IELTS είναι τα περισσότερα πανεπιστήμια θέλουν να τα έχεις πάρει τα τελευταία 2 χρόνια το πολύ. Ναι, έχουν και αυτά μια ημερομηνία λήξης κιόλας, 2 χρόνια το πολύ κρατάνε, οπότε πρέπει να είναι αρκετά πρόσφατο. Αλλά, να πω εδώ πάλι, ότι είναι στη διακριτική ευχέρεια του πανεπιστημίου να σε βάλει να γράψεις εξετάσεις αγγλικών. Το Duke, ας πούμε, που πέρασα, γράφει ότι κάπου στα τέλη Αυγούστου, δηλαδή με το που πάω, εκεί πέρα θα πρέπει να γράψω μια τυπική εξέταση αγγλικών. Όχι για να πούνε αυτός αν ξέρει ή δεν ξέρει αγγλικά, αλλά για να τοποθετηθώ ενδεχομένως σε ένα τμήμα εξάσκησης των αγγλικών. Τώρα όσον αφορά τους καθηγητές, τους έστειλες ένα mail αρχικά? Ναι, εκεί είναι μια θύελα email που θα πρέπει να εξαπολύσει κάποιος σε πάρα πολλά άτομα. Προετοιμάζω από τώρα ότι οι περισσότεροι δεν θα απαντήσουν. Ένα ποσοστό δηλαδή κοντά στο 50% μπορεί να είναι αυτό. Κάποιοι άλλοι θα απαντήσουν με ναι μεν αλλά. Το αλλά αυτό θα είναι όχι ότι δεν μου αρέσει το θέμα σου ή δεν το βρίσκω ενδιαφέρον, αλλά γιατί βγαίνω στη σύνταξη ή πρόκειται να έχω μια εκπαιδευτική ή ερευνητική άδεια, ή ας πούμε έχω πάρα πολλούς φοιτητές ήδη και δεν μπορώ να αναλάβω άλλους, τα οποία είναι όλα σεβαστά, έτσι.
είναι λογικό. Αλλά θα υπάρξουν σίγουρα και κάποιοι που θα ενδιαφερθούν. Και το mail πρέπει να είναι αρκετά καλά δομημένο. Πρέπει να στοχεύει σε αυτά τα οποία θέλουν να διαβάσουν. Γιατί δεν μπορείς κατευθείαν να στείλεις ένα βιογραφικό έτσι. Στέλνεις ένα mail όπου ουσιαστικά λες με 2 λόγια τις προηγούμενες σπουδές σου. Εστιάζεις πολύ σε τυχόν γλώσσες παύλα ικανότητες. Ας πούμε, εγώ έστειλα, εννοείται για τις γλώσσες, τις χ ικανότητες, π.χ. παλαιογραφία ή ArcGIS και δεν συμμαζεύεται όλα αυτά που τα digital humanities είναι, δηλαδή πεθαίνουν στην Αμερική για τέτοια πράγματα. Αναλύεις πάρα πολύ το θέμα σου, όταν λέω πάρα πολύ, σε σχέση με αυτό το οποίο θα έλεγε σε κάποιον προφορικά, άμα τη γεννήσει τις ιδέες στο μυαλό σου. Δηλαδή, στον καθηγητή, στην καθηγήτρια πρέπει να πεις 2-3 πράγματα πιο συγκεκριμένα. Και όχι τόσο σε ποια αρχαία θα πας, αλλά αυτό. Πώς το σκέφτεσαι, σε ποια πεδία εμπίπτεις. Εμπίπτω, ας πούμε, στην παγκόσμια ιστορία, στις σπουδές φύλου, στις σπουδές ρατσισμού. Δηλαδή πρέπει να του δείξεις ότι πατάς και σε αρκετές βάρκες. Είναι πολύ θετικό αυτό. Γιατί βρίσκεις πιο εύκολα ανθρώπους μετά. Δηλαδή η επιτροπή φτιάχνεται σε χρόνο ντετέ. Αυτό. Χάνεσαι. Η αλήθεια είναι ότι στην αρχή χάνεσαι. Όταν έχεις σε ένα φύλλο χαρτί έχεις γράψει 25 πανεπιστήμια και 50 με 60 πρόσωπα. Περιμένεις να αρχίσεις να αποκλείεις πρόσωπα και πανεπιστήμια. Θεωρείς ότι έχει νόημα να κάνεις σε κάποιο πανεπιστήμιο έτσι χωρίς να έχεις επικοινωνία με καθηγητή, είτε επειδή για κάποιο λόγο δεν βρήκες εσύ κάποιον, είτε δεν πρόλαβες, είτε ο καθηγητής που έστειλες δεν σου απάντησε, για οποιοδήποτε λόγο? Εάν το πανεπιστήμιο σβήσει το application fee, μπορεί κανείς να το κάνει, γιατί υπάρχει και αυτή η παράμετρος που παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Δηλαδή, αν ας πούμε πας να κάνεις αίτηση σε ένα πανεπιστήμιο που έχει $120 για να γίνει η αίτηση και δεν έχεις κάνει καμία επικοινωνία, δεν έχεις μιλήσει με κανέναν, δεν αξίζει καθόλου να το κάνεις αυτό. Είναι τζάμπα τα λεφτά. Τώρα άμα το σβήσουνε, που μπορεί να σβηστεί ανεβάζοντας φορολογικά έγγραφα ελληνικά, όλα καλά. Εντάξει, την έκανες, απλά θα έχεις να σκέφτεσαι να περιμένω απάντηση και από αυτό το πανεπιστήμιο που μπορεί να μην έρθει και ποτέ στη τελική ανάλυση ή να είναι σίγουρα αρνητική. Αλλά μια πρώτερη επικοινωνία είναι πάντα πολύ θετική. Και ενδεχομένως και κάποιο zoom. Γιατί προειδεάζεσαι λίγο. Εγώ για με τον Duke έκανα 2 zoom με διαφορετικούς καθηγητές και καθηγήτριες. Εντάξει, εγώ στο μυαλό μου το ένα zoom πήγε εξαιρετικά, το άλλο zoom δεν πήγε καλά, θεώρησα ότι δεν θα γίνω δεκτός, εν τέλει έγινε. Αλλά βοηθάνε και αυτά έτσι ώστε να σε γνωρίσουν οι καθηγητές και ο σκοπός των zoom είναι να μάθουν περισσότερα πράγματα και για εσένα αλλά και για το θέμα σου, έτσι ώστε να μπορούν να σε υποστηρίξουν στη συνέχεια στην διαδικασία που κάνει το πανεπιστήμιο εσωτερικά, την οποία δεν την ξέρω πώς ακριβώς γίνεται. Αυτά τα Zoom ήταν άτυπες συναντήσεις, δηλαδή δεν υπάρχει κάποια συνέντευξη. Δεν υπάρχει κάποια συνέντευξη και το πρώτο πράγμα που είπε ο καθηγητής για τον Duke, ας πούμε, να πω, που κάνουμε αυτά τα 2, είναι ότι είναι ένα άτυπο Zoom και δεν σημαίνει κάτι, ότι μπορώ να σου εγγυηθώ ότι επειδή γίνεται αυτό το Zoom, έχεις γίνει δεκτός στο πανεπιστήμιο ή δεν θα γίνεις δεκτός στο πανεπιστήμιο. Είναι ένα τελείως άτυπο, επειδή εμένα μου φάνηκε ενδιαφέρον το θέμα σου, μου φάνηκε εσύ ενδιαφέρον ως πρόσωπο, πολύ ωραία το βιογραφικό σου, θα ήθελα να κάνουμε ένα Zoom να σε γνωρίσω περισσότερο. Αυτό. Άρα, τουλάχιστον για Αμερική και Καναδά, γιατί σε κάποια ευρωπαϊκά κάνουν, υπάρχει και η περίοδος συνέντευξης. Υπάρχει, ναι, κανονική σκληρή συνέντευξη, αυτή η επίπονη διαδικασία της συνέντευξης. Για Αμερική, όπως είπες, κυρίως καταληκτικές ημερομηνίες είναι Δεκέμβριο. Ναι, είναι το πρώτο 20ήμερο του Δεκεμβρίου, ανδρικά. Ναι.
Ο Καναδάς ξεφεύγει, πηγαίνει μπορεί μέχρι και το πρώτο δεκαήμερο του Ιανουαρίου και υπάρχουν και κάποια ευρωπαϊκά που πάνε μέχρι πιο αργά, μέχρι τέλος του Ιανουαρίου. Ναι. Και απαντήσεις εσύ άρχισες να λαμβάνεις από Φεβρουάριο? Οι απαντήσεις, ναι, ήταν κάπου, όχι το Φεβρουάριο, ήταν τέλη Ιανουαρίου. Δεν μπορώ να θυμηθώ την πρώτη απάντηση που έλαβα, γιατί ήταν και αρνητική κιόλας και με πέτυχε και στον ύπνο κυριολεκτικά. Οπότε απλά είδα ότι ήταν μια αρνητική απάντηση και δεν θυμόμαι καν την ημέρα. Θυμάμαι την ημέρα που έλαβα τη θετική απάντηση, γιατί τα έγγραφα τα έχω ξαναδεί και πάνω γράφει την ημερομηνία, οπότε ήταν νομίζω 31 Ιανουαρίου, 30-31 Ιανουαρίου, κάπου εκεί. Κάποια πανεπιστήμια άργησαν αρκετά, αμερικάνικα ή καναδικά. Ναι, λίγο αργήσανε και φύγανε μέσα προς τον Φεβρουάριο. Μάλιστα στο ένα από αυτά έστειλα εγώ mail να ρωτήσω τι γίνεται και μετά από 2 μέρες μου είπαν έχουμε θετικά νέα και ορίστε, ξέρω εγώ, έχεις γίνει δεκτός να η προσφορά μας. Αυτό απλά ζητούσαν κιόλας και πολύ σύντομα μια τελική απάντηση. Το οποίο, να το πούμε κι αυτό, έρχεται η απάντηση του Πανεπιστημίου, η προσφορά μάλλον του Πανεπιστημίου, η δική μας απάντηση ποικίλει, εξάρτητα του Πανεπιστημίου. Δηλαδή το Duke ήταν μέχρι τις 15 Απριλίου. Εγώ επειδή είχα πάρει την απόφασή μου, την αποδέχτηκα προχθές. Αυτόν τον καιρό, τα καναδικά πανεπιστήμια και γενικά ο Καναδάς υπάρχει κάποιο πρόβλημα με την έκδοση βίζας, οπότε γι' αυτό ζητάνε έτσι λίγο αρκετά νωρίς τις δικές μας απαντήσεις. Αλλά αυτό είναι, νομίζω ότι περισσότερο χάνουν παρά κερδίζουν εν τέλει από αυτό. Ναι. Γιατί σε βάζουν σε μια διαδικασία, ναι, άντε, αποφάσισε. Είναι μια απόφαση ζωής, δεν είναι. Δεν είναι ένα summer school που θα πάμε μια εβδομάδα ή ένα μήνα. Είναι 6 χρόνια, 4 με 6 χρόνια μάλλον αυτό. Και μετά ότι μπορεί να σε πιέζουν να απαντήσεις και να μην έχουν βγει άλλο πανεπιστήμιο, οπότε σκέφτεσαι και αυτό. Γιατί αν δώσει μια θετική απάντηση, μετά δεν μπορεί να την πάρει πίσω. Δεν μπορεί να την πάρει πίσω, ναι. Ούτε άμα δώσει μια αρνητική απάντηση, μπορεί να πει αχ, συγγνώμη, έκανα λάθος. Ναι. Θέλω να αποδεχθώ εν τέλει την προσφορά. Γιατί εδώ πέρα μιλάμε για χρήματα τα οποία δεσμεύονται, αποδεσμεύονται και κινούνται μέσα στο πανεπιστήμιο. Οπότε αυτό είναι και κάτι που σκέφτεσαι όταν κάνεις και τις αιτήσεις. Δηλαδή στο κεφάλι μου έχει γίνει ένα απίστευτο ranking των πανεπιστημίων, ποιο είναι στην πρώτη θέση τη δεδομένη στιγμή με αυτά τα δεδομένα, ότι αν με κάνει δεκτό αυτό θα πάω σε αυτό εν τέλει. Ή έγινε κάτι και αυτό εν τέλει έχασε, ας το πούμε, πώς το λένε, 1-2 θέσεις και έπεσε προς τα κάτω. Το Duke, ας πούμε, για μένα ήταν από τις τελευταίες επιλογές. Γιατί συνέβη κάτι, αλλά από ό,τι αντιλήφθηκα αυτό διορθώνεται, αντιλήφθηκα ότι υπάρχουν άλλα θετικά στο πανεπιστήμιο, στη ζωή, στην πόλη που βρίσκεται το πανεπιστήμιο, οπότε στα οικονομικά του πανεπιστημίου και αυτά παίζουν ρόλο, μην γελιόμαστε, οπότε εν τέλει διάλεξα αυτό. Έχοντας κάνει τα 2 πρώτα πτυχία στην Ελλάδα, δεν σκέφτηκες καθόλου να συνεχίσεις εδώ? Σκέφτηκα όταν θα ήμουν στην τρίτη προσπάθεια για διδακτορικό στο εξωτερικό και θα πέτυχα, θα αποτύχαινα. Σε περίπτωση που πήγαινα 3 φορές στο εξωτερικό να κάνω διδακτορικό και δεν με πέρανε σε κανένα πανεπιστήμιο, θα ερχόμουν στην Ελλάδα. Γιατί θα έλεγα ότι εντάξει, δεν με θέλει, δεν ταιριάζει το τρόπο σκέψης μου του εξωτερικού. Είμαι για την Ελλάδα, οπότε θα μείνω εδώ. Ποια ήταν τα αρνητικά της Ελλάδας? Θα μπορούσα να πούμε τα οικονομικά. Εγώ δεν θα σου έλεγα ότι δεν είναι τα οικονομικά. Θα σου έλεγα ότι είναι το μετά από αυτό. Τα οικονομικά, άντε πες ότι με τα 1000 ζόρια, μια δουλειά άλλη, εκτός του διδακτορικού, σε βοηθάει στο να βιοπορείσαι. Μια υποτροφία ενδεχομένως στη δεύτερη-τρίτη χρονιά να σε βοηθήσει να πάρεις μια ανάσα. Προσωπικά και ο δικός μου σχεδιασμός ήταν για κάτι να κάνω διδακτορικό στην Ελλάδα, να κάνω κάτι πολύ συγκεκριμένο στην πόλη από την οποία κατάγομαι. Οκ, το θέμα είναι το μετά. Και μετά τι? Το σκεφτόμουν αυτό της προάλλης, ότι το ερώτημα αυτό το και μετά τι ξεκινάει από τα 18 και δεν τελειώνει ποτέ. Απλώς σε κάθε φάση της ζωής μας έρχεται πιο απειλητικό. Όταν είσαι 18, το και μετά τι θα αποφασίσω σε ποια σχολή θα πάω,
σε ποια σχολή πέρασα στις Πανελλήνιες και τα λοιπά ή τι θέλω να γίνω, εντάξει, οκ. Είναι ένα σχετικά χαριτωμένο ερώτημα τότε. Μετά όμως, όσο περνάει ο καιρός, όταν πας στο προπτυχιακό και το τελειώνεις, λες εντάξει, θα κάνω και ένα μεταπτυχιακό γιατί είναι απαραίτητο. Ωραία, θα κάνω ένα μεταπτυχιακό. Μετά το μεταπτυχιακό όμως, το συγκεκριμένο ερώτημα έρχεται πολύ απειλητικά πάνω σου. Και μετά τι. Και όταν μπαίνεις στη φάση του διδακτορικού, και επειδή το διδακτορικό και στην Ελλάδα είναι δύσκολο και στο εξωτερικό είναι δύσκολο, παντού είναι δύσκολο, το να το τελειώσεις και να επανέλθει αυτό το ερώτημα και μετά τι, τόσο απειλητικά και δυσίωνα, δεν βοηθάει καθόλου. Οπότε αυτό ήταν που με απέτρεψε από την Ελλάδα, το μήπως μετά, τελειώνοντας το διδακτορικό, τι θα κάνω. Που επειδή ξέρω ότι πολλοί διδάκτορες που έχουν τελειώσει έχουν στραφεί σε κάτι τελείως διαφορετικό. Άρα πέραν του οικονομικού, είναι ότι σου δίνει και περισσότερες ευκαιρίες μετά. Ναι, και οι ευκαιρίες που θα σου δώσει είναι σχετικά σταθερές. Δεν υπάρχει στη ζωή μας κάτι σταθερό. Το διδακτορικό 6 χρόνια κρατάει, έχει ημερομηνία λήξης, δεν είναι για πάντα. Προσφέρει το εξωτερικό πολλές φορές σταθερές επιλογές, σταθερές ευκαιρίες και επιλογές. Αυτό. Συνέδρια, δημοσιεύσεις, αυτά βοηθάνε, πιστεύεις? Για την αίτηση, όχι τόσο για το... και μετέπειτα για την πορεία σου, αλλά και αρχικά για να σε πάρουν. Επειδή έχω κάνει κάποιες δημοσιεύσεις και επειδή έχω εκτεθεί και στο δημόσιο συνεδριακό, ας το πούμε, λόγο κτλ., είναι αρκετά ρίσκι. Δηλαδή, άμα δεν είσαι λίγο έτσι σίγουρος για αυτό το οποίο θες να γράψεις, αυτό το οποίο θες να παρουσιάσεις σε ένα συνέδριο, μην το κάνεις καλύτερα. Ας μείνει κενό δηλαδή στο βιογραφικό, δεν πολύ μετράει στις αιτήσεις. Σίγουρα κάνει μια διαφορά, αν δηλαδή έρθω εγώ και εσύ και γνωρίζουμε ακριβώς τις ίδιες γλώσσες και τις ίδιες δεξιότητες, μιλάμε για ακριβώς τα ίδια πράγματα, και εσύ έχεις 3 δημοσιεύσεις και εγώ δεν έχω καμία, μπορεί να παίξει ρόλο. Η έκθεση είναι δεδομένη. Αν κάποιος έχει αλλεργία στην έκθεση, το λέω απλά, δεν κάνει αυτό. Και στην κριτική, καλοπροαίρετη πάντα, γιατί πάντα γίνεται καλοπροαίρετη κριτική. Θέλουν προσοχή και θέλουν πάρα πολύ καλή επίβλεψη από τον χύψη καθηγητή, καθηγήτρια. Για την βιβλιογραφία, κάνοντας έρευνα, σε κάποια φάση ήσουν ο μεταπτυχιακός φοιτητής, μετά σταμάτησες να είσαι, ήσουν και στο στρατό μετά από ένα σημείο. Ναι. Πώς ακριβώς είχες πρόσβαση και σε αρχεία, αλλά και σε βιβλία που χρειαζόσουν? Ζητώντας πολλές φορές. Εντάξει, όταν είσαι φοιτητής εννοείται έχεις πρόσβαση στην βιβλιοθήκη, έχεις πρόσβαση σε κάποιες ηλεκτρονικές πηγές. Δόξα τω Θεώ, θα το πω έτσι απλά, όσο ήμουν στο προπτυχιακό και στο μεταπτυχιακό είχα κάνει μια πάρα πολύ καλή ψηφιακή και μια πολύ καλή φυσική βιβλιοθήκη, οπότε αυτό με έσωσε, έβρισκα βιβλία εύκολα. Σε επικοινωνία με άτομα τα οποία ήταν φοιτητές, ενώ εγώ δεν ήμουν φοιτητής, μπορούσα και είχα πρόσβαση σε υλικό. Αυτά. Ωραία, δεν ξέρω αν θες να συμπληρώσεις κάτι. Σίγουρα είναι μια διαδικασία επίπονη, έχει πάρα πολλά στάδια, άλλα είναι χρονοβόρα, άλλα δεν είναι τόσο χρονοβόρα, άλλα σε κάποιους μπορεί να είναι διασκεδαστικά, άλλα σε άλλους πάρα πολύ αγχωτικά. Το θέμα είναι ότι, το μόνο που έχεις να χάσεις είναι κάποια χρήματα κάνοντας τις αιτήσεις, να το πούμε αυτό, αλλά κάτι άλλο δεν έχεις να χάσεις. Δηλαδή κάποιος ο οποίος ενδεχομένως να εργάζεται ή ενδεχομένως να έχει την οικονομική δυνατότητα, δεν έχει να χάσει τίποτα. Οπότε, τολμώ νικά. Αν δεν το τολμήσεις, δεν πρόκειται να πετύχεις τίποτα. Οπότε, όσοι σκέφτονται και έχουν κάποιους συνδυασμούς για το τι θα γίνει μέχρι να με πάρουν ή τι θα γίνει αργότερα, ό,τι θα γίνει αργότερα μπορούμε να το πούμε με κάποιον, να το συζητήσουμε με κάποιον που βρίσκεται ήδη εκεί, πώς είναι η ζωή εκεί. Αλλά τολμήστε το. Δεν έχετε κανένα να χάσετε. Λίγο χρόνο και τα χρήματά σας. Αυτό.